Μείνετε όμως μαζί μας. Θα δείτε σε λίγο μας έχει να γίνει. Πάμε Λάρισα, τέλεια. Λοιπόν, Λάρισα, πού είναι εδώ, εδώ στην 3, στην 4. Προσέξτε να δείτε ποιο είναι το θέμα μας. Να καλημερίσουμε την πατρίδα μου τη Λάρισα, είναι και ο Νίκος Αμισήρης. Γιατί γίνεται πραγματικότητα μέχρι στιγμής. Κάτσε Νίκο, στα ATM βγάζαμε λεφτά. Στη Λάρισα τα ATM βγάζουν γάλα. Έτσι, σωστός ο πρόεδρος. Είμαστε εδώ στη Λάρισα για να δούμε κάτι το οποίο γίνεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Βγάζουν τα ATM εκτός από χρήματα και γάλα. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Ανδρέα Καραφίλη και η Στέλλα, η οποία δουλεύει εδώ πέρα. Ο συνεταιρισμός λέγεται Θες Γάλα και η Στέλλα αυτό που κάνει είναι να βοηθάει τους ανθρώπους να βγάζουν το γάλα, γιατί όπως καταλαβαίνεις οι μεγαλύτερες ηλικίες δεν είναι πολύ ξεκάθαρο. Να το δούμε παιδιά, πρώτα και μετά να μιλήσουμε, να το δούμε παρακαλώ πολύ. Πάμε να δούμε τη διαδικασία. Γιώργο, να σου πω κιόλας εντελώς συμπτωματικά ότι η Στέλλα είναι και εξαδέλφη σου. Το ανακάλυψα τυχαία. Έλα ρε Στέλλα, οικογένεια. Πατρίδα, οικογένεια λέει ο Γιώργος. Λοιπόν, ποια είναι η διαδικασία? Όταν θέλει ένας άνθρωπος να έρθει να πάρει γάλα, φυσικά μπορεί να έρθει με το δικό του μπουκάλι ή να αγοράσει ένα μπουκάλι από εδώ πέρα. Στέλλα, να μας δείξεις λίγο. Βάζουμε το κέρμα, παίρνουμε είτε μπουκάλι γυάλινο είτε πλαστικό. Το γυάλινο κοστίζει 20 λεπτά, το γυάλινο κοστίζει 50 λεπτά, το πλαστικό 20 λεπτά. Μάλιστα. Παίρνεις το μπουκάλι Βγαίνει το το μπουκάλι. Ωραία. Έρχεται το μπουκάλι κάτω, το παίρνεις το μπουκάλι, μάλιστα. Παίρνουμε και τα ρέστα μας από το μηχάνημα. Πολύ ωραία. Και το πάμε... τοποθετούμε με... Α, το βάζουμε και δίπλα, Το βάζουμε δίπλα. Λέτε. Και από πού, το γάλα από πού βγαίνει? Κάτσε, είναι μέσα στο μηχάνημα μια γελάδα. Το κοροϊδεύεις τώρα, αγελάδα δεν είναι μέσα στο μηχάνημα, υπάρχουν 400 λίτρα σε 2 δεξαμενές. Πείτε μας λίγο. Ναι, λοιπόν, τα μηχανήματα αυτή τη στιγμή έχουν 400 λίτρα γάλα. Ναι. Εφοδιάζονται καθημερινά τουλάχιστον 2 φορές. Από αγελάδες της Λάρισσας. Είναι τόσο μεγάλη που εξαντλείται το γάλα και μερικές φορές υπάρχουν και κενά, δεν προλαβαίνουμε να τα γεμίσουμε. Καθημερινά από αγελάδες το πρωί αρμέγεται το γάλα και το φέρνετε. Ακριβώς, το γάλα αρμέγεται το πρωί, το απόγευμα, ανάλογα ποια αρμέγη είναι. Έχω χάσει την επιστροφή απλώς, να ξέρετε. Πείτε μου. Δεν πειράζει, αρμέγεται λοιπόν το πρωί, θα πασιρωθεί την ίδια μέρα το μεσημέρι και το απόγευμα θα φτάσει στους πολιτές. Να ρωτήσω κάτι εγώ, υπάρχει και γάλα Νίκο, έχεις δυνατότητα και για πλήρες γάλα και για light 1,5% που λέμε? Όχι, βρε Γιώργο. Η δυνατότητα είναι, το γάλα είναι 100%, έτσι, δηλαδή έχει όλη την κρέμα που λέμε. Φρέσκο αγελαδινό γάλα. Δεν υπάρχει light, ρωτάει ο Γιώργος και... Δεν υπάρχει light, όχι. Να ρωτήσουμε γιατί λίγο το κύριο... γάλα αυτό, Νίκο, μια στιγμή, ρώτα και τον κύριο. Γιώργο, γεια σου πατρίδα. Γεια σας πατρίδα, γεια σας. Είμαστε εδώ ζωντανά για να παίρνουμε το γαλατάκι μας κάθε μέρα, το οποίο είναι γευστικότατο. Ναι. Μας ευχαριστεί αυτό και συγκεντρώνει πάρα πολύ κόσμο. Έχετε εξοικειωθεί με τη διαδικασία, είναι εύκολο να έρθει κάποιος να αγοράσει γάλα? Φυσικά και είναι εύκολο, εδώ τα κορίτσια μας εξυπηρετούν και αυτοί που δεν το γνωρίζουν, εύκολο πράγμα είναι. Να ρωτήσω κάτι, είναι πιο φθηνό Νίκο? Για να καταλάβουμε, είναι βεβαίως, να πούμε ότι το γάλα κοστίζει 1 ευρώ το λίτρο και υπάρχει δυνατότητα αγοράς προπληρωμένης κάρτας να φτάνει μέχρι και τα 90 λεπτά, έτσι. Σωστά. Με την προπληρωμένη κάρτα έχεις δύο πλεονεκτήματα. Πρώτον, έχεις την έκπτωση και δεύτερον, γλιτώνεις λίγο τα τηλεπορία με τα κέρματα. Στα καταστήματα το βρίσκουν από 1,18 μέχρι 1,20 μου είπαν. Άρα είναι 30 λεπτά. Τώρα, η ποιότητα αυτού του γάλατος. Δηλαδή, κάποιος που έχει το γυάλινο μπουκάλι και ειδικά έχουν βατρίσει οικογένειες με. Σας ακούμε, η ποιότητα του γάλακτος. Η ποιότητα αυτού του γάλατος είναι καλύτερη από αυτό που παίρνουμε στο σούπερ μάρκετ? Γιατί να προτιμούμε δηλαδή οι Λαρισαίοι καταρχήν αυτό το γάλα? Γιατί, ρωτάει ο Γιώργος, γιατί να προτιμούμε αυτό το γάλα? Είναι καλύτερη ποιότητα από αυτή που παίρνει στο σούπερ μάρκετ? Κοιτάξτε, μπορώ να πω για το δικό μας γάλα. Είστε και παραγωγός. Είμαι και παραγωγός, ναι. Λοιπόν, το δικό μας γάλα το καταπονούμε ελάχιστα. Δηλαδή, το μεγάλο του πλεονέκτημα είναι ότι είναι πάρα πολύ φρέσκο. Δηλαδή, θα καταναλωθεί συνήθως μέσα στην ίδια ημέρα από τη στιγμή που θα αρμέγει, όχι πως θα πασιρωθεί. Έχουμε εδώ και τα σφινάκια να δοκιμάσουμε. Και σφινάκια μας έχουν δώσει. Στην υγεία σας. Και είναι ένα γάλα που καταπονούμε. Γεια μας. Μόνο που το κάνουμε είναι παστερίωση και ομογενοποίηση. Ωραίο είναι. Και ελαφρύ και εύπεπτο. Κρύο βγαίνει στο μπουκάλι. Αυτό που συνέβαινε. Γιατί είχαμε... Κρύο βγαίνει στο μπουκάλι, κάνουν και ερωτήσεις από πάνω. Φυσικά βγαίνει παγωμένο, είναι 2 με 3 βαθμούς. Οπότε εξαντλείται, πείτε μας. Ένα ATM υπάρχει σε όλη την πόλη? Εξαντλείται τις πρώτες μέρες που είχαμε τις μικρότερες δεξαμενές, εξαντλούνταν σε 3 με 4 ώρες. Ωραία. Να πούμε ότι υπάρχουν 4 μηχανήματα σε όλη την πόλη και η σκέψη είναι να επεκταθούν και σε περισσότερα. Είναι το καλό. Ωραία. Ο κόσμος ζητάει ακόμα παραπάνω. Αθήνα πότε θα κατέβετε, Αθήνα? Ναι, ήδη αυτό το πρόβλημα το έχουμε λύσει σε κάποιο βαθμό με τις διπλάσιες δεξαμενές, αλλά θα ανοίξουν και καινούργια καταστήματα. Στην Αθήνα πότε θα κατέβουν, Νίκο? Θα κατέβετε, ρωτάει ο Γιώργος. Όχι, αυτό το προνόμιο μόνο Λαρισαίοι. Μόνο Λαρισαίοι, μόνο στα μέρη σου, Γιώργο. Ωραία, φιλιά στην πατρίδα, ευχαριστούμε πολύ.
Πολλά φιλιά. Πολύ ωραία ιδέα. Μπράβο σας. Λοιπόν, πολύ ωραία ιδέα και άλλη μια ωραία ιδέα είναι ότι σήμερα δίνουμε 500 κολαριστά ευρουλάκια.